Ο Μαρινάκης έχει δίκιο 100%. Ο Μητσοτάκης τον σέρνει σε μια στημένη δίκη με ένα στημένο κατηγορητήριο επειδή αρνήθηκε να διώξει 3 δημοσιογράφους από το Μέγκα που του ασκούσαν κριτική. Όταν ο Μαρινάκης αρνήθηκε να διώξει τη Γιάμαλη, το Λαζόπουλο και την Τζίμα, ο Μητσοτάκης τον έσυρε στα δικαστήρια με ένα ψευδές στημένο κατηγορητήριο εναντίον του. Πρέπει όλοι να ξυπνήσετε και να ανοίξετε τα μάτια σας και να δείτε την πραγματικότητα. Όταν αυτός ο δικτατορίσκος Μητσοτάκης συμπεριφέρεται με ένα τέτοιο τρόπο σε έναν από τους πιο πλούσιους ανθρώπους της χώρας, φανταστείτε πώς θα συμπεριφερθεί σε εσάς και πώς βλέπει εσάς. Πρέπει οπωσδήποτε όσο το συντομότερο δυνατόν να διώξουμε αυτή την αυταρχική, απολυταρχική κυβέρνηση Μητσοτάκη από το τιμόνι της χώρας και να επαναφέρουμε την πραγματική δημοκρατία. Θέλουμε δημοκρατία. Ο Μητσοτάκης είναι δικτάτορας και πρέπει να φύγει.